Κάτι άλλο το οποίο το συγκεκριμένο σύστημα παρακολουθεί είναι οι ποινές, οι σφραγίσεις, οι αποσφραγίσεις όσο αφορά δηλαδή το ποινικό κομμάτι των αδειών καταστημάτων. Πού μπορούμε αυτά να τα δούμε? Μπορούμε να το δούμε από το ποινές, παραβάσεις. Αν έρθει κάποιος εδώ στις παραβάσεις και πατήσει μια έγγραφη, μπορεί να ανοίξει και να δηλώσει ποιο είναι το κατάστημα στο οποίο εγώ θέλω να κρεμάσω αυτή την παράβαση, αυτό που ανοίξαμε προηγουμένως, ποιος ο τύπος παράβασης. Τους τύπους παράβασης είναι παραμετρικό, μπορούμε να ανοίξουμε όσους τύπους παραβάσεων θέλουμε. Δεν μας περιορίζει κάποιος, έστω για διατάραξη κοινής ησυχίας, να υποδηλώσω είτε παραμετρικά είτε από εδώ, εάν θέλω να συμπεριληφθεί στην ειδοποίηση, δηλαδή εάν ο συγκεκριμένος τύπος παράβασης συμπληρωθεί ο αριθμός των 3, αν θα θέλω το σύστημα να με ειδοποιήσει και να με ενημερώσει ότι συμπληρώθηκε, ώστε εγώ μετά να προβώ στην αντίστοιχη κίνηση της σφράγισης, άρα αν το τσεκάρω σημαίνει ότι συμπεριλαμβάνεται σε αυτόν τον αριθμό. Να δηλώσω ποια είναι η ημερομηνία της παράβασης, ποια ημερομηνία εισόδου στο σύστημα, ποια ημερομηνία που ειδοποιήθηκε ο συγκεκριμένος συναλλασσόμενος, αν έχω κάποιον αριθμό πρωτοκόλλου, τα όργανα που βεβαίωσαν, το όργανο που βεβαίωσε τη συγκεκριμένη παράβαση, κάποιες παρατηρήσεις και κάποια διαβιβαστικά. Όλα τα στοιχεία είναι παραμετρικά, μπορώ να ανοίξω. Δηλαδή, όργανο βεβαίωσης, μπορώ να πάω παραμετρικά από τους πίνακες και να ανοίξω όσα όργανα βεβαίωσης εγώ επιθυμώ. Και να αποθηκεύσω αυτό. Αυτό είναι μια παράβαση. Τελείωσε, την αποθηκεύω, υπάρχει στο σύστημα. Όταν είπαμε συμπληρώσει μέσα σε ένα έτος το συγκεκριμένο κατάστημα 3 παραβάσεις που συμπεριλαμβάνονται στην ειδοποίηση, μας ειδοποιεί ώστε να πάμε να προβούμε στη σφράγιση. Πώς πηγαίνουμε σε μια σφράγιση για να την κάνουμε? Ερχόμαστε από το καταστήματα, σφραγίσεις. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο κάνοντας νέα εγγραφή, έρχομαι και διαλέγω το κατάστημα για το οποίο θέλω να κάνω τη σφράγιση. Για ποιο λόγο κάνω τη σφράγιση? Το κάνω για κάποια αφαίρεση, για κάποια ανάκληση, για κάποια παράβαση? Θα δούμε και μετά πώς φτιάχνω μια αφαίρεση και μια ανάκληση. Εάν τυχόν το κάνω για κάποια παράβαση, έρχομαι εδώ πέρα, δηλώνω την παράβαση. Το συγκεκριμένο κατάστημα δεν έχει κάποιες παραβάσεις, γι' αυτό και δεν μου βγάλε κάτι. Με ποια ημερομηνία σφράγισης, ποιο έγγραφο ειδοποιήθηκε για τη σφράγιση, τα στοιχεία της απόφασης, από πότε έως πότε θα ισχύει αυτή η κράτηση και μου δίνεται ακόμα στο σύστημα η δυνατότητα να βάλω ημερομηνία αναστολής της σφράγισης, τσεκάροντας αυτό το κουτάκι, ποιο όργανο έχει κάνει την αναστολή και ποια είναι η νέα ημερομηνία σφράγισης. Σε περίπτωση που εγώ έχω καταχωρήσει μια σφράγιση, μπορώ στη συνέχεια να πάω από το σύστημα, από τις αποσφραγίσεις και να φτιάξω μια καινούρια αποσφράγιση, δηλώνοντας τη σφράγιση την οποία εγώ θέλω να κάνω την αποσφράγιση. Για παράδειγμα είναι αυτή, δηλώνω την ημερομηνία, με ποια απόφαση για κάποιες παρατηρήσεις. Αυτή είναι η διαδικασία σφράγισης και αποσφράγισης. Κάτι τελευταίο το οποίο δεν είδαμε είναι οι αφαιρέσεις και ανακλήσεις. Κάνοντας μια αφαίρεση άδειας, η αφαίρεση δεν πάει πάνω στο κατάστημα όπως πάει η σφράγιση και η παράβαση, πηγαίνει πάνω στην άδεια. Έρχομαι, κάνω νέα εγγραφή, δηλώνω την άδειά μου, έστω την αυτή. Αν η αφαίρεση είναι οριστική ή προσωρινή, αν είναι οριστική, δηλώνω ποια είναι η ημερομηνία της αφαίρεσης. Αν είναι προσωρινή, με αφήνει, μου επιτρέπει το σύστημα να δηλώσω από πότε μέχρι πότε μπορώ να κάνω, μάλλον από πότε μέχρι πότε αφορά αυτή η αφαίρεση. Είναι συγκεκριμένο το διάστημα που αφορά και μπορώ να το δηλώσω. Δηλώνοντας εγώ την αφαίρεση της άδειας και συγκεκριμένες ημερομηνίες, ας κάνουμε μια οριστική για να μην βάλουμε ημερομηνίες. Μπορώ από κάτω να βάλουμε ποιες αποφάσεις έχει γίνει αυτό και ποιες σχετικές παραβάσεις αφορούν, για ποιο λόγο δηλαδή εγώ κάνω αυτή την αφαίρεση άδειας. Και αποθηκεύοντας, με ρωτάει το σύστημα αν θέλω να τεθεί ενέργεια, το συγκεκριμένο άδεια εν ενεργή. Δηλαδή, αφού κάνω αφαίρεση, σημαίνει ότι η άδειά μου πρέπει να γίνει ενεργή. Αν εγώ πατήσω yes, απευθείας μόνο το σύστημα μου την κάνει ενεργή. Αν διαγράψω την αφαίρεση, το σύστημα με ρωτάει αν θέλω να την ξανακάνω ενεργή. Άρα, επομένως, δεν χρειάζεται εγώ να θυμάμαι από μόνη μου ή από μόνος μου να πάω και να κάνω ανενεργή την άδεια. Απευθείας γίνεται μόνο του και με προστατεύει το σύστημα στο να μην κάνω λάθη. Ας μην κάνουμε τώρα ανενεργή. Κάτι επίσης που δεν είπαμε, το ίδιο αντίστοιχα μάλλον είναι και για τις ανακλήσεις, να τελειώσουμε λίγο εδώ. Πάλι έρχομαι και δηλώνω ποια είναι η άδειά, με ποιο πρωτόκολλο, ποια ημερομηνία, κάποιες παρατηρήσεις και ποιες σχετικές παραβάσεις που θέλω εγώ να κρεμάσω πάνω στη συγκεκριμένη ανάκληση. Κάτι το οποίο δεν τόνισα προηγουμένως είναι ότι το σύστημα με προστατεύει και δεν με αφήνει να έχω δύο κύριες άδειες. Όπως είδαμε μέσα σε μία άδεια, ας πάμε να βρούμε λίγο αυτή την άδεια που ανοίξαμε. Είδαμε ότι εγώ τσεκάρω ότι είναι κύρια και ενεργή.
Ενεργή είναι μια άδεια η οποία ισχύει και λειτουργεί. Αν μια άδεια είναι κύρια ή όχι, το υποδηλώνει από το είδος της άδειας. Αν δηλαδή εγώ θέλω να ανοίξω μια άδεια για καφενείο, το τσεκάρω ότι είναι κύρια. Αν για αυτή την άδεια πάω να ανοίξω μια δευτερεύουσα άδεια, η οποία για παράδειγμα είναι για ίντερνετ καφέ, απλά και μόνο δεν τσεκάρω το κύρια. Το σύστημα δεν με αφήνει να καταχωρήσω στο ίδιο κατάστημα δύο κύριες άδειες. Ο λόγος είναι ότι και στην πράξη δεν μπορώ να το έχω αυτό. Επίσης, κάτι που δεν δείξαμε, είναι η διαδικασία της αντικατάστασης. Μπορώ εγώ τσεκάροντας, δημιουργώντας μια καινούργια άδεια και τσεκάροντας εδώ το αντικατάσταση, να έρθω και να διαλέξω ποια άδεια θα αντικαταστήσω, για παράδειγμα αυτήν, να γράψω μια αιτιολογία ποιος ο λόγος της αντικατάστασης και με την αποθήκευση το σύστημα πάει μόνο του στην άδεια η οποία αντικαθίσταται, μου υποδηλώνει από ποια αντικαταστάθηκε και μου την κάνει ανενεργή. Γιατί εφόσον αντικαταστάθηκε είναι πλέον ανενεργή. Άρα πάλι με προστατεύει στο να μην έχω δύο κύριες και ενεργές άδειες. Να δούμε λίγο τα παραμετρικά τα οποία στην αρχή σας τα είπα, αλλά δεν σας τα έδειξα. Όπως είπαμε, από τη διαχείριση έχω κάποιες γενικές παραμέτρους. Έχω το σημείο που μπορώ να ανοίξω τύπους δικαιολογητικών, τύπους διαβιβαστικών. Στους τύπους δικαιολογητικών, ανοίγω απλά το δικαιολογητικό, δηλώνω σε ποιο σημείο θέλω να μου έρθει αυτό το δικαιολογητικό και αν θέλω να έχω αυτόματη αρρύθμιση ή όχι. Άρα μπορώ και για τα δικαιολογητικά μου να έχω αυτόματη αρρύθμιση. Στους τύπους των διαβιβαστικών απλά έρχομαι και ανοίγω κάποιον τύπο και δηλώνω σε ποιο σημείο θέλω να μου το φέρει. Επίσης έχουμε τους τύπους των παραβόλων, όπου δηλώνω το παράβολο, σε ποιο έσοδο θα πάει, ποιο είναι το ποσό και ουσιαστικά για τις άδειες, κατά κύριο λόγο πλέον δεν έχουμε στις προεγγυλίσεις παράβολα. Άδειες είναι ο τύπος στον οποίο εγώ θέλω να μου έρθει το συγκεκριμένο παράβολο. Αν τυχόν έχω άδεια για κοινόχρηστο χώρο, που θα πρέπει το ποσό να μου βγει τιμή ζώνης επί μήκος επί πλάτος, αυτό το σύστημα το κάνει μόνο του, δεν τραβάει δηλαδή από τους τύπους παραβόλων την τιμή που έχουμε βάλει αυτόματα, αλλά πάει και μου κάνει τον πολλαπλασιασμό και μου βγάζει το ποσό από μόνο του. Γι' αυτό το λόγο έχουμε εδώ πέρα παραμετρικά τις ζώνες, όπου εγώ έρχομαι δηλώνω ζώνη και δηλώνω ποσό αναζώνη, έτσι ώστε να μπορέσει το σύστημα να μου το πολλαπλασιάσει με το μήκος και το πλάτος και να μου βγάλει την αξία του βεβαιωτικού μου. Οι πίνακες παραμέτρων είναι ένα παραμετρικό όπου μπορώ οτιδήποτε θέλω να το ανοίξω, να το καταχωρήσω και να το έχω ώστε να το χρησιμοποιώ και να μην χρειάζεται να το γράφω κάθε φορά. Για παράδειγμα τα όργανα που βεβαιώνουν μια παράβαση, τα όργανα που αποσφραγίζουν, κάποιες δημοτικές ενότητες, κάποιες ΔΟΗ και ούτω καθεξής. Και κάτι τελευταίο, είπαμε ότι μπορείτε να ανοίξετε είδη αδειών και κατηγορίες καταστημάτων. Πηγαίνοντας από εδώ στα είδη αδειών, ανοίγω ένα-ένα όλα τα είδη, όπου δηλώνω εάν απαιτείται προέγκριση, αν θέλω να έχω αυτόματη αρρύθμιση, αν είναι κάποιος ειδικός τύπος, δηλαδή άδεια μουσικής ή άδεια κοινόχρηστων χώρων, ώστε να μπορώ να έχω άλλη ρύθμιση και άλλη παραμετροποίηση και άλλα δικαιολογητικά. Και από κάτω πάω και διασυνδέω τα δικαιολογητικά μου και τα διαβιβαστικά μου και τα παράβολά μου, έτσι ώστε να έρχονται κάθε φορά αυτόματα για να μην χρειάζεται να χάνω χρόνο και να τα προσθέτω. Μπορώ εννοείται ανά πάσα στιγμή να κάνω μεταβολή είτε εδώ είτε επιτόπου μέσα στην άδεια, αλλά είναι μια διευκόλυνση που θεωρώ σας λύνει τα χέρια.